Ναι, ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Καταρχάς θα ξεκινήσω λίγο διορθώνοντας το δικό μου ερώτημα. Για την ακρίβεια επιφυλάσσομαι στην επόμενη λογοδοσία να το διορθώσω. Δεν θα ερωτάτε πλέον η Δημοτική Αρχή, θα ερωτάτε ο αρμόδιος αντιδήμαρχος. Και γιατί, εφόσον έχει την αρμοδιότητα εννοώ, έτσι. Αν δεν έχει την αρμοδιότητα, προφανώς στη Δημοτική Αρχή και ο κύριος Δήμαρχος θα έχει το λόγο. Γιατί δυστυχώς κύριε Πρόεδρε, με τα λύπης μου, και το λέω ειλικρινά, διαπιστώνω ότι τελικά, μάλλον για να πάρουμε μια σαφή απάντηση, είναι μονόδρομος να ρωτάμε τον κύριο Δήμαρχο. Εγώ στο ερώτημα που αναπλήρωσα τον κύριο Αργυρό, είχε δύο σκέλη. Στο πρώτο ερώτημα δεν πήρα καμία απάντηση. Στο δεύτερο ερώτημα, από τον κύριο Δήμαρχο πήρα, μου είπε ο άνθρωπος: έχουμε να πάμε την εργοδομική άδεια κτλ. Ήταν μια απάντηση. Προφανώς. Δηλαδή, για να ενημερωθούμε, γίνεται λογοδοσία και για να δούμε τι κινήσεις, αν μπορούμε, όπως ο κύριος Έλβος είπε στο προηγούμενο ερώτημα, να θέσουμε και δύο-τρία προτάσεις δικές μας και προφανώς αν γίνουν δεκτές, να βοηθήσουμε. Το λέω αυτό κύριε Πρόεδρε, γιατί ο ίδιος άνθρωπος, ο Ομιλών, εδώ και 5-6 μήνες, δεν θυμάμαι τώρα καν το θέμα, είχα αναφερθεί ότι ο κύριος Δήμαρχος δεν έχει τη βοήθεια και τη στήριξη που αρμόζει στο κάτω-κάτω της γραφής. Και προφανώς εννοώ από τους συνεργάτες του, δεν αναφέρομαι πολιτικά, λέω διεκπαιρεωτικά, πρακτικά πράγματα. Πολιτικά προφανώς την έχει ο άνθρωπος. Τέλος πάντων, κλείνω, είμαι σίγουρος ότι το έχει διαπιστώσει και ο κύριος Δήμαρχος και το λέω αυτό, κάνω αυτή την εισαγωγή, διότι το ερώτημα απευθύνεται στον αρμόδιο αντιδήμαρχο. Υπάρχει αρμόδιος αντιδήμαρχος ίδρυυσης αποχέτευσης, οπότε εκεί απευθύνω και το ερώτημα. Θα κάνω μια πολύ σύντομη αναφορά και θα καταλήξω στο ερώτημα. 22 Τρίτου του 2021 ανοίγει πρόσκληση από το Ταμείο Συνοχής. Γιατί λέει για αποχετεύσεις και τα λοιπά, δεν έχει νόημα τώρα να τα διαβάζω, διότι θα χάσουμε χρόνο. Μετά το επόμενο βήμα, με βήματα θα τα αναφέρω, ξέρετε ότι μου αρέσει εμένα να τα λέω με bullets και με βήματα. 29 Δεκάτου του 2021, μετά από 9 μήνες, τι γίνεται? Γίνεται η αίτηση του Δήμου Λευκάδος, που περιλαμβάνει τα δικαιολογητικά, το τεχνικό δελτίο, τις προμελέτες κτλ. Γιατί πράγμα? Για 3 υποέργα. Υποέργο 1, Γυράπετρα, ο αγωγός εννοώ. Υποέργο 2, εξυγχρονισμός του βιολογικού. Υποέργο 3, επέκταση αποχέτευση Δημοτικής Ενότητας Λευκάδας, Νιδριού, Βασιλικής και κάποιες κοινότητες δεν έχει νόημα να τις αναφέρω. Όλα αυτά λοιπόν έχουν ένα προϋπολογισμό 9.273.000 και κάτι ψηλά. Απλώς γίνεται η αναφορά στο 8.763 γιατί ένα μέρος του ΦΠΑ και τα λοιπά στο ένα υποέργο δεν έχει σημασία. Είναι χοντρικά λοιπόν 9 εκατομμύρια. Πότε λοιπόν ο Δήμος από την ώρα που ανοίγει η πρόσκληση το Μάρτιο του 2021 έχει στείλει μέσα σε 9 μήνες το Δεκέμβριο του 2021 όλα τα απαραίτητα δικαιολογητικά. Αυτό ήταν ένας αγώνας δρόμου, ταχύτητας και μαραθώνιος συνάμα. Μαραθώνιος λόγω των εγγράφων που χρειαζόταν και τα λοιπά και των αδειοδοτήσεων και ταχύτητας γιατί βλέπετε τι έγινε μέσα σε 9 μήνες. Μετά από κάνα χρόνο περίπου βγαίνει η απόφαση ένταξης. Προφανώς αυτό το ένα χρόνο το Υπουργείο φταίει για την καθυστέρηση, ο Δήμος έκανε τα χαρτιά του και περίμενε την απόφαση. 10 Δευτέρου λοιπόν του 2023 βγαίνει η απόφαση ένταξης σχετικά με τα 3 υποέργα που αναφέρθηκα. Και από εκεί αρχίζει ένας δεύτερος αγώνας της τότε Δημοτικής Αρχής από 22 Τρίτου του 23, δηλαδή ένα μήνα μετά, αρχίζει και με αλλεπάλληλες αποφάσεις οικονομικών επιτροπών. Τότε δεν υπήρχε η Δημοτική Επιτροπή. Μάλιστα, αν διαβάσω τις αποφάσεις, είναι οι 166, 167, 168. Σε μία μέρα κάναμε 2 και 3 βήματα μαζί. Δεν κάναμε σε μία συνεδρίαση. Γίνεται η δημοπράτηση, η έγκριση των όρων και τα λοιπά με τις συμμετοχές, υπάρχει προσωρινός μειοδότης, βγαίνει η εταιρεία. Όλα αυτά γίνονται μέσα σε ελάχιστους μήνες και για να ακριβολογώ μέσα σε 6 με 7 μήνες. Και έρχομαι τώρα στο διατάφτα. Κύριε Δήμαρχε, έχετε μιλήσει στον αρμόδιο αντιδήμαρχο, αναφέρθηκε το ερώτημα, απλώς επειδή ο κύριος Δήμαρχος έχετε μιλήσει αρκετές φορές για απένταξη και ότι προσπαθείτε να ξαναεντάξετε τα έργα των αποχετεύσεων κτλ. Και σε τούτη εδώ την αίθουσα έχει αναφερθεί και ο επικεφαλής της παράταξης αλλά και ο Ομιλών ότι δεν υπάρχει καμία απένταξη. Και γιατί δεν υπάρχει καμία απένταξη? Γιατί
Γιατί η έγκριση των τευχών δημοπράτησης για αυτά τα έργα, υποέργα, συνολικό έργο, ήταν ευθύνη του Υπουργείου. Το Υπουργείο ήταν υπεύθυνο. Εφόσον λοιπόν το Υπουργείο καθυστέρησε να φέρει την απόφαση για την έγκριση των τευχών δημοπράτησης, είναι προφανώς ότι όλα πηγαίνανε πιο πίσω. Γι' αυτό λοιπόν και με σιγουριά και ο επικεφαλής της παράταξης αλλά και ο ομιλών είπαμε ότι δεν πρόκειται να έρθει καμία απένταξη και πολύ σωστά κάνετε και έχετε και τα έργα αυτά σαν στον προϋπολογισμό. Τα έχετε καταγραμμένα στον προϋπολογισμό. Θα έχετε και δευτερολογία. Να έρθω στο ερώτημα τώρα και κλείνω. Συμπληρώστε το χρόνο σας. Ολοκληρώστε το ερώτημα. Ναι. Από το 23 λοιπόν, μάλιστα η τελευταία απόφαση ήταν 28 Εντεκάτου του 23. Λίγο πριν αναλάβετε και τυπικά. Είχαν γίνει εκλογές, είχατε κερδίσει. Παρ' όλα αυτά όμως ο Δήμος λειτουργούσε και ενώ η Δημοτική Αρχή λειτουργούσε με τις αποφάσεις και τα λοιπά. Αναλαμβάνετε λοιπόν τι γίνεται το 24. Υπάρχουν κάποιες αποφάσεις. Συγγνώμη Πρόεδρε. Υπάρχουν κάποιες αποφάσεις Δημοτικής Επιτροπής του 24 που στην ουσία αλλάζει ο ανάδοχος, αυτό γίνεται, και από 28/8 του 24, ένα χρόνο πίσω, είναι η τελευταία απόφαση η οποία κατοχυρώνει το έργο τάδε κτλ. Ένα από το υποέργο που ανέφερα στον τάδε ανάδοχο. Και έρχομαι λοιπόν και καταλήγω στο ερώτημα. Εδώ και ένα χρόνο. Γιατί είναι ένας χρόνος. 28 είναι Αυγούστου, σήμερα έχουμε 9 Σεπτέμβρη του 25. Ακριβώς ένας χρόνος. Ρωτάμε λοιπόν τη Δημοτική Αρχή τι ακριβώς έχει γίνει. Γιατί έχουμε σταματήσει, γιατί δεν προχωράμε, για ποιο λόγο δεν προχωράει αυτό το έργο. Έχει το λόγο η Δημοτική Αρχή λοιπόν. Ευχαριστώ.